Και θέλω να πάμε σε ένα απίστευτο βίντεο με δύο αστυνομικούς, έναν άντρα και μία γυναίκα, που φέρεται να έκαναν σεξ σε περιπολικό κατά τη διάρκεια κιόλας της περιπολίας τους, έτσι δεν είναι? What? Κύριε Λοϊζίδη, ο οποίος είναι ο πρόεδρος κλάδου συντεχνίας ισότητας, για ποιο λόγο δόθηκε στη δημοσιότητα? Θα λιποθυμίσω τώρα. Τσιπήστε με. Θέλω να το τονίσω, είναι να μην τσουβαγιάζουμε και δεν το λέω για εσάς, μιλώ γενικά. 5.500 αστυνομικούς. Όμως το πρώτο κεφάλαιο που θέλω να πω είναι ότι υπήρξε ένα τσουβάγιασμα 5.500 αστυνομικών. Να μην τσουβαγιάζουμε τους πάντες. Το θέμα είναι ότι έχουν τσουβαγιαστεί 5.500 αστυνομικοί. Το θέμα είναι να μην τσουβαγιάζουμε 5.500 αστυνομικούς. Σταμάτα! Τουλάχιστον η αστυνομία βάζει σε διαθεσιμότητα και διερευνά ποινικά και πειθαρχικά δικήματα για τα μέλη της. Για να μελετήσουν το ογκοδέστατο πόρισμα, το οποίο εισηγείται ποινικές διώξεις εις βάρος του διοικητή της ΣΥΚΑΝ για αδικήματα διαφθοράς και κατάχρησης εξουσίας. Τέτοια περιστατικά επιδεικνύεται μηδενική ανοχή. Βάζει σε διαθεσιμότητα τα μέλη της. Μελετώ το θέμα και σύντομα θα υπάρξουν εξελίξεις με την μετακίνηση του σε άλλον πόστο. Δεν ξέρω αν πήραν το διάλειμμα τους, γιατί μπορούν να έρθουν εκεί να πάρουν διάλειμμα. Στο διάλειμμα, δηλαδή από να πιω καφέ, στο διάλειμμα επιτέλους να κάνω σεξ. Στο κέντρο και λένε ότι αν μπορούμε για φυσική ανάγκη ή για φαγητό. Και αυτό μια φυσική ανάγκη. Ως προς την ανεκτικότητα της αστυνομίας, θα μπορούσαν να υποθούν πάρα πολλά πράγματα. Πριν λίγα χρόνια είχαμε έναν άλλο αστυνομικό, ο οποίος υπηρετούσε στο αρχηγείο αστυνομίας και έφευγε από τη σκοπιά του, πήγαινε στα περίπτερα, έβλεπε περιοδικά, αυνανιζόταν δημοσίως και ξαναγυρνούσε στη σκοπιά του. Τι κάνεις εκεί, τι παίζεις, τι κάνεις? Βράμα, παππού! Και παρόλα αυτά, μέχρι να τον αποτάξουν, πέρασαν χρόνια, τον ξαναφέρανε. Και θεωρώ ότι τον παίζουμε αυτή τη στιγμή που μιλούμε. Τούτη η αστυνομία, κανένας δεν ετόλμησε. Ο αστυνομικός, ο συνάδελφός μας, που έδωσε τα στοιχεία στη δημοσιότητα, τα ονοματεπώνυμά τους, το ότι είναι παντρεμένοι, τον πιάσατε ακόμα, ναι ή όχι? Possible. Από το βίντεο δεν φαινόταν ούτε περιπολικό, ούτε πρόσωπο, ούτε ποιος είναι. Ποιος ήταν αυτός, ρε Νικόλα, που πήγε και τα έδωσε όλα? Ποιος? Φέρ' το μέσα. Ότι διέρευσε τα ονόματα η αστυνομία. Όχι. Δεν ήταν θέμα να το ξεκαθαρίσουμε. Να το ξεκαθαρίσουμε, ήταν θέμα να το πω του κυπριακού κουτσομπογιού. Ξεκάθαρα πράγματα, καθαρές κουβέντες. Όμως επειδή στο παρελθόν, όποτε έδωσα κατάθεση, μετά από λίγες ώρες είχα διαρρεύσει το περιεχόμενο των καταθέσεών μου. Εντάξει, δεν έχω να ασχοληθεί σε αυτό οτιδήποτε. Ο Δήμαρχος έκανε μία δήλωση ότι κύριε, η Κύπρος έχει γίνει διεθνές κέντρο διακίνησης ναρκωτικών αλλά και εσωτερικής πώλησης. Θα πρέπει να καταθέσω ευθασώς στη θέση ότι είμαστε σε πολύ υψηλό επίπεδο. Γνωρίζετε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι πολλούν τα ναρκωτικά, τα έχω πει και στον Υπουργό, τα έχω πει και στον προηγούμενο αρχηγό. Στην Πάφων έχουμε εμπόρους ναρκωτικών, οι οποίοι είναι ασύλληπτοι για 15 χρόνια. Εκεί που υπάρχει καπνός, υπάρχει και φωτιά. Η αστυνομία λειτουργά άμεσα. Έχουμε εκδιώξει πέραν των 15-16 αστυνομικών τα τελευταία 15 με 20 χρόνια. Θα μετατεθεί άμεσα. Υπάρχει πιθανότητα να παραμείνει σε ένα τέτοιο κέριο πόστο, εάν υπάρχει και παραμικρή υποψία. Έχουμε γύρω στις 400 και πλέον πειθαρχικές τα τελευταία 3 χρόνια. Έχουν καταντήσει την κυπριακή αστυνομία έναν μπαλάκι του πικ-πονγκ. Πώς να το πω, ξέρω, ο αστυνομικός είναι όργανο, τον μπουζούκι είναι όργανο, ο αστυνομικός είναι μπουζούκι. Έθηκαν σε διαθεσιμότητα και γίνεται έρευνα από την αστυνομία εκεί της Κύπρου. Όμως να μην τους βάλουμε όλους, μην τους τσουβαλιάζουμε. Εμείς είχαμε ποια ακριβώς έρευνα να γίνει, ποια στάση κάνανε στον περιπολικό, ποια έρευνα θα γίνει. And we are proud that we are the protectors of the people. Όσο και να φαίνεται αστείο, θέλω να σας ρωτήσω, ο κανονισμός της αστυνομίας το απαγορεύει αυτό? Ρωτούν τους μαλακίες του... Τι λες, είναι πρωί. Υπάρχει και ο τρόπος της λευκής απεργίας των αστυνομικών. Ξέρετε ποια είναι η λευκή απεργία? Η λευκή απεργία είναι πάμε δουλειά, κάνουμε τα πάντα by the book, τα πάντα. Να σου πω πια, πέ μου, έχεις τίποτα υπόψη σου να γίνεις αστυνομικός στο μέλλον? Μα Ιώνη, όχι μάνα μου, εν έχω κάιλε. Ευτυχώς, γιατί να χάσουμε τη δουλειά μας. Δυστυχώς,
τσουβαγιάστηκαν 5.500 αστυνομικοί από κάποιους. Το να τσουβαγιάζεις όμως 5.500 αστυνομικούς. Είναι να μην τσουβαγιάζουμε ότι υπήρξε ένα τσουβαγιάσμα 5.500 αστυνομικών. Να μην τσουβαγιάζουμε τους πάντες. Έχουν τσουβαγιαστεί 5.500 αστυνομικοί. Από χθες μου έχουν τσουβαγιάσει 5.500 αστυνομικούς. Δεν πρέπει να τσουβαγιάζουμε όμως τους πάντες. Σε άλλα επαγγέλματα κάποιοι διερευνώνται για διαφθορές και για οτιδήποτε άλλο και δεν μπαίνουν καν διαθεσιμότητα. Εδώ από την πρώτη στιγμή έγιναν όλες οι ενέργειες. Εντάξει, μην τα βάζουμε όλα σε ένα τσουβάλι όμως. Τσουβαλιάσατε κι εσείς τώρα. Εσείς τσουβαλιάσατε. Αυτό λέω, όχι. Ποιος είναι ο στραβός τελικά, ο γυαλός ή εμείς? Say the line, Bart! Να μην τσουβαγιάζουμε 5.500 αστυνομικούς.